Shein haul. Μόλις μου ήρθε το καινούριο μου πακέτο από την Shein και ανυπομονούσα πάρα πολύ γι' αυτό. Οπότε πάμε να σας δείξω τι πήρα. Λοιπόν, με το πρώτο πράγμα που θα ξεκινήσουμε είναι αυτό το λευκό set, top και φούστα. Είναι τόσο καλοκαιρινό και ιδανικό για βόλτες ή φωτογραφίες. Η ποιότητά του με εξέπληξε. Μετά πήρα αυτό το φούξια μπικίνι. Το χρώμα του είναι πανέμορφο και πιστεύω ότι θα γράφει τέλεια στην παραλία. Επόμενο πράγμα που πήρα είναι αυτές οι ψεύτικες βλεφαρίδες, γιατί ήθελα κάτι πιο φυσικό αλλά ταυτόχρονα εντυπωσιακό για τα μακιγιάζ μου. Επίσης μέσα στη συσκευασία υπάρχουν και τα εργαλεία που χρειάζεσαι, όπως π.χ. η κόλλα ή το remover και το ψαλιδάκι. Επόμενο πράγμα που πήρα και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει από τη συλλογή μου και δεν μπορούσα φυσικά να αντισταθώ σε αυτό, είναι αυτό το τεράστιο σετ με scrunchies, λαστιχάκια και glamour. Έχει κυριολεκτικά τα πάντα μέσα, έχει scrunchies, λαστιχάκια, glamour, έχει τα άλλα τα λαστιχάκια, τα μαύρα τα λαστιχάκια. Γενικά γίνεται ένας μικρός κακός χαμός. Και τέλος πήρα αυτό το ροζ σημειωματάριο γιατί λατρεύω και τα cute αλλά και τα aesthetic γραφικά και θέλω γενικά να τα σημειώνω όλα κάπου. Αν σου άρεσε κάτι από όλα αυτά που είδες, σου έχω ετοιμάσει την συλλογή μου από τα αγαπημένα μου προϊόντα στην Shein. Απλά γράψε τον κωδικό που θα σου αφήσω εδώ στην αναζήτηση στην εφαρμογή της Shein και θα τα βρεις όλα συγκεντρωμένα εκεί. Και αν είσαι νέος χρήστης, θα διεκδικήσεις το κουπόνι 60% έκπτωση. Θα σου αφήσω link στη λεζάντα. Αυτά από μένα. Bye!